Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Σήμερα θα παίξουμε Crash Team Racing με τη μαμά μου. Γεια σας και από μένα παιδιά. Είσαι έτοιμη μαμά να σε κερδίσω? Ναι αμέ. Ωραία, τότε ξεκινάμε. Ξεκινάμε λοιπόν και την πρώτη πίστα είναι το Coco Park. Εγώ είμαι από τα αριστερά και η μαμά μου είναι από τα δεξιά. Εγώ θα έπαιρνα την Coco, ποια άλλη? Εννοείται πως θα έπαιρνες την Coco. Και πάμε καλά νομίζω, προς το παρόν Βέβαια με περνάς εσύ προς το παρόν. Πήρα μπουρντουγκα. Έχει μπουρντουγκα, όχι, έχει μπουρντουγκα. Τη γλίτωσες, αλλά τώρα είμαι μπροστά σου. Από το να με περάσεις, από το να με χτυπήσεις βασικά καλύτερα να με περάσεις. Όχι. Τι ναι, πύραυλος, ναι. Με τώρα, χτύπησε. Καλά πήρε και φωτιά, αλήθεια τώρα. Ναι. Είναι μια πολύ όμορφη πίστα μπορώ να πω και γι' αυτό έχει και πολύ καλά κουτάκια. Όχι, με χτύπησε πάλι. Με έχεις τσακίσει έτσι. Με χτυπάς όλη την ώρα. Δεν φταίω, εγώ το κουτάκι μου τα δίνουνε. Τα κουτάκια αυτά είναι. Τα κουτάκια βέβαια. Δεύτερος πύραυλος. Όχι. Έλα. Όχι. Ναι. Θα παραμείνω τουλάχιστον πρώτος. Πήρα λίγο τέρμα μου πίσω. Το παραμένεις όμως. Κάτι για... Σου πετάω κι αυτό. Ναι, παραλίγο να μου είσαι λίγο τυχερούλης, έτσι. Ναι, εντάξει. Αλλά... την έχω... Έρχομαι. Πλησιάζω. Φτάσαμε αν μπορείς. Ναι, είναι τελευταίος γύρος τώρα αυτός, οπότε... Όχι. Ρίξα άλλη μία. Ναι, πέρασα τουλάχιστον, κάτι είναι και αυτό. Τελευταίος γύρος και εδώ πέρα... Θα κρυθούν όλα. Ναι, ποιος θα είναι τελικά ο νικητής. Τους έχουμε αφήσει όλους πολύ πίσω εντωμεταξύ. Όντως, παιδιά δεν παίζουμε μόνοι μας, απλά τους έχουμε αφήσει τόσο πίσω. Θα το δείτε και στο τέλος, που θα φαίνεται με τους χρόνους. Τώρα που τερματίζω πρώτος. Όχι. Πήρα και τη στο τέλος. Αλήθεια τώρα. Τώρα πάμε στη δεύτερη πίστα, την Dingo Canyon. Και ξεκινάμε. Συνεχίζουμε λοιπόν, μιας και είμαι πρώτος. Όπα, βλέπω έγινες πέμπτη. Έγινες τελευταία. Γιατί? Όχι, γιατί παίρνει θέσεις. Κάθε φορά που παίρνει θέσεις και έρχεται πιο κοντά στον πρώτο, έχω πιο πολλές πιθανότητες να φάω κανένα πύραυλο στο αμάξι. Γι' αυτό και φοβόμαστε λίγο εδώ. Είναι λίγο δύσκολη η πίστα αυτή, Γι' αυτό τη διάλεξα. Μπας και χάσεις. Αυτό. Γιατί στην προηγούμενη νίκησα πάρα πολύ. Τι να σου πω. Τουλάχιστον βγήκα δεύτερη, εντάξει, κάτι είναι κι αυτό. Άντε πάλι TNT, με κυνηγά... εντάξει, το διώξα. Με κυνηγά τα TNT, έτσι. Το οποίο TNT αυτό που πήρες τώρα, μπορεί και να το χαρίξει. Όχι! Ευτυχώς έριξε τον νήτρο σε πολύ καλό σημείο. Σίγουρα όταν θα έρθει στον επόμενο γύρο δεν θα υπάρχει. Αυτό. Ελάτε εδώ, αγαπητά μου στρουμφάκια. Δεν θα σας φάει. Μόνο εμένα θα φάει. Αυτό. Λοιπόν, τρίτος γύρος για μένα, γιατί η μαμά μου μόλις πήγε. Ναι, εγώ πάω μία τελευταία, μία πιο κοντά, μία στη μέση. Έχω σπίδα. Τέλειο. Πήρα αυτό το τούρμπο. Δεύτερη. Μου ήρθε και μπουρντουγκα. Όχι. Πώς είναι? Δεύτερη πάλι, ωραία. Άντε πάλι τρίτη. Τι θα γίνει? Ναι, μπράβο μποτάκια, περάστε την. Ωραία. Περάστε την. Ναι. Γιατί? Δεύτερη φορά πρώτος. Δεύτερη όμως βγήκα, το είδες? Η τρίτη πίστα
λέγεται η πίστα χιονοθύελα. Με νίκησες στις 2 προηγούμενες. Ελπίζω σε αυτή να βγω πρώτη εγώ. Για να δούμε. Δεν νομίζω. Για να δούμε, γιατί αυτή την πίστα την έχω ξαναπαίξει. Και οι δυο την έχουμε ξαναπαίξει, ναι, στο παλιό PlayStation το 3. Ναι. Οπότε... Κι όμως κάποτε το είχα. Συνέχισε. Ναι, οπότε μπορεί να τα πάω καλά. Χρυσό. Παρ' όλα αυτά είμαι πρώτος. Παρ' όλα Για αυτά να είμαι δούμε. πρώτος. Και λέει τώρα παίρνω εγώ το χρυσό αυγό. Είναι όντως χρυσό αυγό, γιατί εμένα μου φαίνεται για χρυσό κουτί. Για κοιτάξτε παιδιά από την κάμερά μου και δείτε. Είναι χρυσό κουτί ή χρυσό αυγό? Ναι, θα δούμε. Γιατί νομίζω ότι είναι χρυσό κουτί. Εγώ θα δούμε. Πιστεύω θα βγάλει κι άλλα. Ναι, εντάξει, θα βγάλει άμα Ανά, το κουμπί. βγάζει... Α, Κουτί είναι το ιδέα. αυγό είναι. Μα είναι Αυγό κουτί. είναι. Απλά είναι κουτί με φως, ας το πούμε. Αυγό είναι. Τι αυγό, χρυσό. Kinder? Καλό θα ήταν. Μπας και το πιάσω και μου δώσει την πραγματικότητα καμιά σοκολάτα. Πάλι με χτυπήσανε. Ναι. Έλεος. Σε Πάντως, ησυχία δεν με αφήνουνε. ευτυχώς. Μπας και κερδίσεις εγώ. Εσύ είσαι πρώτος, σταθερά, δεν αλλάζει θέση εκεί πέρα. Λίγο όμως, πώς το λένε, λίγο παραλίγο να χάσεις. Όχι μη παραλίγο από το πολύ drift να κάνω σβούρες. Ναι. Για να δούμε. Άφησα τον TNT στην καλύτερη θέση που μπορούσα και μόλις έφαγα ένα φάρμακο για αυτό που είπα. Ναι. Κι εγώ σκοτώθηκα, όπως είδες, έκανα Όχι, δεν, μια σβουρίτσα. όχι, δεν βλέπω. Ποιον έχω μπροστά μου? Ποιος είναι αυτός? Δεν Με ξέρω. αυτά τα μοβ που έχει. Ποια? Με αυτό το μοβ που έχει από πίσω του. Ποιος παίκτης είναι? Άντε πάλι με χτυπήσανε. Τι θα γίνει? Θα κερδίσω. Πρώτος πάλι. Ναι, πάλι κέρδισες. Εγώ τέταρτη μάλλον. ναι. Ναι. Θα σταματήσει τώρα. Και λέει τώρα περνάει η πέμπτη, παιδιά. Φαντάζεστε. Όχι, τέταρτη. Τώρα για τέταρτη πίστα παίζουμε το Cortex Castle. Είσαι στις 3 πρώτες πίστες πρώτος. Για να δούμε τώρα, θα είσαι? Δεν νομίζω. Με περνάει, είμαι τελευταίος. Α, ωραία πάω πάλι. Α, τι είναι αυτό? Οι αράχνες. Ναι, αράχνες. Δεν στο είχα πει. Ναι, μοιάζει σαν την πίστα. Είναι σχεδόν ίδια με την πίστα που είχαμε παίξει στο PlayStation το 3. Όχι, η πάω ίδια εγώ. είναι. Η ίδια είναι. Ναι, έχει άλλα γραφικά, αυτό εννοώ. Ναι. Α. Είναι σχεδόν ίδια. Α. Εγώ που πάω, τι για- φάση. Πας ανάποδα. Στο γράφει κιόλας. Ναι, το βλέπω. τι έγινε, έχασε τον προσανατολισμό μου? Ναι. Πού πάω, γιατί, πού είναι η είσοδος? Στην Αφρική πας. Για κάτσε, περίμενε, εδώ δείχνει βελάκι. Έλα, εντάξει, το βρήκα. Εντάξει, έχασα πολύτιμο χρόνο, η αλήθεια είναι, γι' αυτό και είμαι και τελευταία. Ναι. Ευτυχώς. Γιατί δεν θέλεις λύση, μαμά, να είναι σε καλύτερη θέση? Γιατί να είμαι τελευταία? Α, καλά. Κερδίσουμε, θέλω. Κουντουφλάω και όπου να είναι. Αφού παίζουμε μόνοι μας αγώνα. Καλά πάει και αυτό. Α, είχα Πορτουγκάλ. Πορτουγκάλ. Και αν με φτάσει σε μένα. Έβαλα τον μπουρντουγκάκια μπροστά. Όντως, είστε πάρα πολύ μακριά. Κοίτα πόσο απόσταση Κοιτάξτε το έχω. χάρτη. Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλη απόσταση στο χάρτη. Κοιτάξτε. Ναι, καλά, σιγά μη σας φτάσω ποτέ. Τέλεια. Εσύ θα πέρα. Α, καλά, αυτοκτόνησα πάλι. Γιατί και εγώ εσύ τι έκανα? το ίδιο, ναι. Μα την ακριβώς ίδια στιγμή είδες. Όντως. Πω, δεν πάει καλά. Α, πάλι ανάποδα με βγάζει. Δεν ξέρω, σε αυτή την πίστα νομίζω ότι έχω πρόβλημα με τον προσανατολισμό. Πού τον βρήκες? Δεν ξέρω, με μπερδεύει πολύ. Εμένα όχι και Άντε τόσο. πάλι.
Εμένα όχι και τόσο, γιατί είμαι τέταρτος. Βλέπετε ότι έχω καλή θέση τώρα. Ναι. Βασικά τρίτος είμαι. Τώρα λίγο να πάρω TNT. Σιγά μην σας φτάσω Πάει ποτέ. πάρα πολύ γρήγορα, πάει πάρα πολύ γρήγορα. Wow. Σιγά μην σας φτάσω ποτέ. Εν τω μεταξύ ρίχνω Φάρμακα τους για να μην τα δείξει. πυράβλους. Μπας και μου δώσει κάτι άλλο, ρε παιδί μου δώσει χρόνο, μου δώσει το άλλο Όχι το χρόνο, μπλε. όχι χρόνο, μην τυχόν και με περάσει. Αυτό θέλω, να μου δώσει Όχι εγώ χρόνο, όμως. να μου δώσει ή το άλλο το μπλε που τέτοιο και μου δίνει ό,τι να είναι. Μου δίνει πυράβλους, μου δίνει μπουρτούκα. Εντάξει, ο μπουρτούκα βοηθάει γιατί σε πάει πιο γρήγορα. Μπορεί να σου δώσει και κάτι το οποίο θα σε κάνει πιο γρήγορα, δεν ξέρω πώς λέγεται. Ναι, εγώ προτιμώ όμως αυτό που Μπουρτούκα. έρχεται σε εσάς. Το μπλε. Το μπλε ή τον χρόνο. Όχι μπλε χρόνο. Αυτά θέλω. Όχι όμως εγώ, γιατί θα με δυσκολέψουν. Θέλω. Α, καλά, έπεσα και σε φάρμακο, έπεσα και στην αράχνη. Το οποίο φάρμακο παίζει να το είχα ρίξει εγώ. Τι καλά που πάει αυτή η πίστα, σκουντουφλάω. Πήρα Πολύ μήλα. ωραία. Πήρα μήλα. Α, έλα, εντάξει, κοντεύω κι εγώ να τελειώσω. Μπράβο. Όχ, αράχνη πάλι. Καλά πάει κι αυτό. Πολύ Εγώ ωραία. πέρασα. Η δεύτερος τρίτος. Κάποιος έριξε μπλε, εγώ ήμουνα. Τους έριξα μπλε, μπας και πάει και τους χτυπήσει. Αλλά και πάλι τελευταία βγήκανε. Όμως είχαμε τερματίσει. Πάμε να παίξουμε και στην πέμπτη πίστα που είναι η προϊστορική παιδική χαρά. Και Πολύ τελευταία. ωραία γραφικά, έτσι. Ναι. Λογικά από τα τόσο καλά γραφικά θα μας μπερδεύει κιόλας. Γιατί κοιτάξτε εδώ γραφικά. Αυτά εδώ τα γραφικά μπερδεύουν. Όντως, και αυτή την πίστα δεν την είχε στο PlayStation 3, έτσι δεν είναι? Νομίζω είναι από τις bonus γι' αυτό. Είναι από τις bonus πίστες. Την είχε. Όχι. Οι bonus πίστες νομίζω υπάρχουν μόνο στο PS4. Ναι. Γιατί πήδηξα πάνω από το κουτί και δεν το πήρα. Πω, κοίτα δεινόσαυρος. Πήδηξα πάνω από την ουρά του. Α, ωραία. Καρφώθηκε. Αχ, τι ωραία. Ξεκίνησε και σε αυτή την πίστα να κοπανιέμαι δεξιά και αριστερά. Παρ' όλα αυτά εγώ... Α, τι είναι αυτά. Τα αποφεύγουμε. Οφ, είδες που με πέταξε ψηλά. Ναι, όντως δίνει πολύ όθηση αυτό. Α, καλό Ναι. Και πήγα να ρωτήσω, αυτό τώρα θα με πνίξει? Τελικά σε πνίξει. Τελικά για καλό ήτανε. Αλήθεια είναι. Πες μου τώρα, καλά. αισθάνεσαι αλήθεια. Ήμουνα δεύτερη και αυτοκτόνησα και πήγα τελευταία. Τι Μπράβο ωραία. σου. Καλά πάει και αυτή η πίστα. Ναι. Ναι. Για να δούμε. Αυτό το βλέπεις, το μοβ που βγάζει ο μπροστινός. Τι είναι αυτό και καλά? Είναι από την εξάτμιση. Και καλά είναι... Έχεις δει που πέταξα. Έχεις δει που οι περισσότεροι αφήνουν πίσω τους κάποια χρώματα. Ναι. Είναι κάτι από τις τέτοιο. ρόδες και καλά νομίζω. Ναι. Ελάτε εδώ καλά μου στρουμφάκια. Ελάτε Τι θέση εδώ. είσαι? 7η. Εγώ είμαι πρώτος. Τι άλλο θα ήσουν? Εσύ μόνο στην προηγούμενη πίστα βγήκες. Περνάει από την τέταρτος ουρά βγήκες. του δεινόσαυρου. Ναι. Άντε πάλι. Δεύτερος βγήκα στην προηγούμενη. Στο δεύτερο σου ήσουν. Ναι. Τότε τι απορία έχεις? Πρώτος θα είσαι πάλι εδώ. Ναι. Κοίτα τι ωραία. Τέλεια πίστα πάντως. Δίνει όθηση αυτό Είναι το... απίστευτη. Παιδιά, αν νερό. έχετε PS4, Άντε τότε πάλι. να το παίξετε αυτό. Είναι ό,τι καλύτερο. Άντε πάλι με τα TNT. Δεν τη γλιτώνεις από τα TNT, Πάω συγκινημένος. πάλι. Άντε πάλι. Ρε εσύ ανάποδα. πάλι ανάποδα πάω. Τι θα γίνει? Σήμερα δεν έχω καθόλου αίσθηση του προσανατολισμού, έτσι. Εντάξει, τώρα είναι και η πρώτη φορά που παίζουμε.
Ναι, η αλήθεια είναι ότι τις συγκεκριμένες πίστες τις παίζουμε πρώτη φορά στο PlayStation το 4. Όλες τις πίστες που παίξαμε τώρα πρώτη φορά τις παίζουμε στο PlayStation 4. Ναι, του PlayStation 4. Αυτό λέω, ότι κάποιες είναι ίδιες με του PlayStation 3, αλλά τις είχαμε παίξει, ναι, στο PlayStation 3. Άντε πάλι με το TNT. Τουλάχιστον πάλι καλά που ξέρω και το πετάω. Εγώ τι το είχα μάθει. Ναι, ποιες άλλες. Εγώ το ψάχνα. Ναι. Στο YouTube. Ναι. Για να δούμε από τελευταία. Καλά, εντάξει. Πήγα να πω θα πάρω μια καλύτερη θέση. Αλλά αφού πέφτω όλη την ώρα, ούτε καν. Ένας δεινόσαυρος. Έχει τέλεια γραφικά όμως, έτσι. Ναι, όντως. Αλλά εγώ δεν το πιστεύω ότι πήγα να με οθήσει τα νερά. Πάλι πάσα να Τι έπαθα, γιατί μου συμβαίνει αυτό. Πήγα να με οθήσουν τα νερά και μου έκαναν ένα πολύ μικρό χοροπήδημα, το είδα τα παιδιά πριν. Ναι, άμα σας φτάσω ποτέ, εμένα να μου τρυπήσει τη μύτη. Εντάξει. Κοίτα πάλι πόσο απόσταση έχω από εσάς. Πω. Πάλι τελευταία θα βγω. Τουλάχιστον είμαι σταθερή. Στις τελευταίες πίστες πάω σταθερά. Τελευταία θέση. Δεν αλλάζω, παιδιά. Είμαι σταθερός τύπος. Να το πάλι. Πρώτα τελευταία. Να σου πω κάτι. Εσύ πήρες την πρώτη θέση, εγώ την τελευταία. Καλά πήγε κι αυτό. Ναι. Καλά πήγε κι αυτό. Εγώ ξεκίνησα στις δύο πρώτες πίστες να έχω τη δεύτερη θέση και μετά την τελευταία. Γιατί ήταν οι πρώτες δύο. Ναι, ξεκίνησα καλά και στο τέλος, ναι, δεν τα πήγα και πολύ καλά τελικά. Ναι, όντως. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και θα κάνουμε και άλλα βίντεο με τη μαμά μου με αυτό το παιχνίδι. Ελπίζουμε να σας άρεσε και αν σας άρεσε μπορείτε να πατήσετε like και εγγραφή. Σας χαιρετώ και εγώ, παιδιά, και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο Crash Bandicoot. Γεια σας και από μένα και θα τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο.